Βασικά καλησπέρα σας. Το νέο κεφάλαιο του Pro Detailers μόλις ξεκίνησε. Θα ακολουθήσει μια σειρά από βίντεο μαζί με τον Στέφανο, μαζί με τον Παναγιώτη και τον Μιχάλη εννοείται. Και θα αναπτύξουμε διάφορα θέματα γύρω από το detailing. Ιστορία detailing, αλυφές, μικροίνες, κεριά, κεραμικά. Τα πάντα έχει θεματολογία πολύ. Νομίζω όμως ένα από τα θέματα που μπορούμε να ξεκινήσουμε είναι μια ιστορική αναδρομή σχετικά με το detailing. Για πες μας, Παναγιώτη, τι έρευνα έχεις κάνει? Να ξεκινήσω εγώ ή να ξεκινήσουμε με το κομμάτι της έρευνας του Στέφανου που είναι και πιο παλιό? Αυτό με το 1800 τόσο? Ναι, που ξεκινάει από πολύ νωρίς. Ναι, κάπου εκεί υπάρχουν οι πρώτες αναφορές για περιποίηση. Πιο πολύ σε κάρα, βέβαια, όχι σε αυτοκίνητα. Ναι, εντάξει, και τα αυτοκίνητα τα πρώτα παραγωγή ήταν και πιο μετά. Ναι, μετά το 1920-30, κάπου εκεί. Μέχρι τότε ήταν σαν κάρα. Όπως το Model 1, ας πούμε, το Ford. Αλλά οι πρώτες αναφορές να υπάρχουν εκεί και ειδικά στις αρχές του 1900, που οι αλυφές που χρησιμοποιούσαν ήταν πιο πολύ με φυτικά, πιο πολύ με έλαια, με τέτοια πράγματα. Λογικό. Καμία σχέση δηλαδή με αυτό που ξέρουμε σήμερα. Έχει εξελιχθεί πάρα πολύ. Και πολύ νωρίς, αν το βάλεις αναλογικά με το πότε ξεκίνησαν η παραγωγή των πρώτων αυτοκινήτων, βλέπεις ότι ξεκίνησε σχεδόν άμεσα. Δηλαδή από τότε υπήρχε η ανάγκη για όλο αυτό το κομμάτι. Πήγε λίγο παρέα με τη βαφή. Με την ανάπτυξη της βαφής και την τεχνολογία της βαφής, το πώς αναπτύχθηκε, και παρέα πήγαινε και αυτό το κομμάτι, γιατί η προστασία ήταν πάντοτε ένα ζητούμενο, νομίζω. Και αναπτύχθηκαν λίγο παρεούλα. Λίγο πιο γρήγορα προφανώς η βαφή, και ακολούθησε η προστασία και η περιποίηση και τα σχετικά. Το μεταξύ, στο κομμάτι που έχεις στείλει, βλέπω λέει ότι τα πρώτα προϊόντα που χρησιμοποιούσαν με βάση το ζωικό λίπος και μετά προχωρήσανε σε φυτικά κεριά κτλ. Ναι. Να σκεφτείς το πότε βγήκαν όλα αυτά, η χημικοβιομηχανία πρέπει να. Αν υπήρχε, θα ήταν σε εμβριακό. Πολύ πρώιμο στάδιο. Ναι, πόσο μάλλον σε αυτό το κομμάτι, έτσι. Ναι. Δηλαδή ρίχνανε, υπήρχαν οι βιομηχανίες αυτές, αλλά είχαν άλλα ενδιαφέροντα και ρίχνανε αλλού κεφάλαια. Ναι, κάπου είχα διαβάσει ότι κιόλας είχαν ξεκινήσει με υλικά τα οποία βάζανε και στις ντουλάπες και στα έπιπλα. Και μεταφέρθηκε και στα κάρα και μετά. Περισσότερες εταιρείες ξεκίνησαν κάπως έτσι. Είτε από ξύλα, από περιποίηση ξύλων, περιποίηση επίπλων, περιποίηση ασημικών. Ναι. Έτσι, και μετά προχώρησαν στην περιποίηση του αυτοκινήτου και στο να βγάλουν λιαντικά προϊόντα ουσιαστικά για το αυτοκίνητο. Εξειδικευμένες σειρές. Ναι, κάπως έτσι οι περισσότερες εταιρείες. Οι παλιές, έτσι, όχι οι εταιρείες που βγήκαν τα τελευταία 20-30 χρόνια, μιλάω για τις παλιές. Πώς ξεκίνησε λοιπόν από πού ξεκίνησε το detailing? Και εγώ το έψαξα, όπως ο Στέφανος, εγώ πήγα πιο μετά. Από ό,τι είδα ότι οι περισσότεροι, μιας και εντάξει το detailing η κύρια βάση του είναι η Αμερική, έτσι. Μετά, αρκετά πιο μετά ήρθε στην Ευρώπη και σε συνέχεια και σε εμάς. Είδα ότι το κομμάτι το οποίο ήταν κατά κύριο έτσι, υπεύθυνο για την όλη δημιουργία του detailing ήταν η σκηνή με τα hot rod και όλες οι εκδηλώσεις τύπου Concours d'Elegance κτλ. Είδα ότι λέγανε οι περισσότεροι λόγω ότι οι κριτές ήταν πολύ αυστηροί σε αυτές τις εκδηλώσεις και ψάχνανε πολύ έτσι περίεργα σημεία, δηλαδή μέσα στο ντουλαπάκι, καταπέ καθίσματα ή δυσπρόστα σημεία τα οποία οι περισσότεροι μπορεί να είχαν αφήσει, λόγω ότι προετοίμαζαν αυτοκίνητα για αυτές τις εκδηλώσεις και προσέχουν αυτές τις λεπτομέρειες, details. Από εκεί προκύψε έτσι και η ορολογία, η ονομασία detailing. Από τους car enthusiasts, αν λέμε, ας πούμε, hot rod ήταν οι πρώτοι car enthusiasts. Και νομίζω ότι τα πρωτεία τα είχε η Αμερική, διότι η Αμερική δεν είχε τον πόλεμο που είχε η Ευρώπη. Επομένως κέρδισε χρόνο και είχε αναπτυχθεί μεγάλη σκηνή. Είχαν και πολλούς αγώνες αυτοκινήτου. Ναι, και ένας πρωτοπόρος επίσης στα hot rod ήταν και ένας ελληνικής καταγωγής, ο Άλεξ Ξίδιας, που είχε το Σοκάλ, ένα πολύ γνωστό μαγαζί στην Αμερική που φτιάχνε hot rod. Μου έκανε εντύπωση ότι οι περισσότεροι Αμερικάνοι ασχολιόντουσαν ήδη με τα αυτοκίνητά τους. Δηλαδή το κομμάτι του detailing ήταν να περιποιηθώ το δικό μου αυτοκίνητο. Όχι τόσο σαν υπηρεσία. Ναι. Είναι στην κουλτούρα τους, νομίζω. Το Σαββατοκύριακο, ξέρω εγώ, να περιποιηθώ το αυτοκίνητό μου, να το κλείνω για αρχή σίγουρα. Και ξέρεις, όλο αυτό έχει επέκταση, ρε παιδί μου, όσο ασχολείσαι. Δημιουργήθηκε όλο αυτό το κίνημα, το car enthusiast που λέμε τώρα. Ακριβώς, οι χομπίστες, αυτοί που τους αρέσει απλά. Στα ελληνικά, αλήθεια, πώς το λένε αυτό?
Πολύ δύσκολη ερώτηση. Εγώ θα το έλεγα περιποίηση αυτοκίνητου. Ναι, φροντίδα. Φροντίδα, ναι. Δηλαδή, εντάξει, το detailing σε απλή μετάφραση είναι λεπτομερίζω. Δεν στέκει. Όχι. Οπότε φροντίδα, περιποίηση, νομίζω είναι ok. Βλέπω εδώ μια αναφορά στον Dom. Είχε βγάλει ένα βιβλίο το Motive Detailing in Detail και είχα δει ότι είχε κάνει έτσι αυτή την αναφορά. Ο Dom είναι ο Dodo Juice και είναι ένας από τους ιδρυτές του Detailing World. Ναι. Και μου λέει στο Detailing World, είπες, ξεκίνησε το 2005. Ναι. Βασικό κομμάτι και αυτό για την εξάπλωση. Στην Ευρώπη, ναι. Σίγουρα. Ναι. Και ακόμα και σήμερα νομίζω ότι αποτελεί μεγάλη βιβλιοθήκη πληροφορίας και γνώσης. Ναι, σίγουρα. Μα ό,τι και να αναζητήσεις θα στο βγάλει σίγουρα στα αποτελέσματα. Ναι. Και αυτό και το Detail Wiki. Ναι. Το Detail Wiki φυσικά. Το Utopia. Ναι. Το αμερικάνικο. Το Geek του μαγαζιού στην Αμερική. Ναι. Το οποίο αυτό κι αν είναι βιβλιοθήκη. Ναι. Και το Forum της Maguire's. Ναι. Το οποίο και στο AutoGeek και στο Maguire's ήταν κάποιος πολύ γνωστός. Ο Mike Phillips, ο οποίος τα έτρεχε και τα δύο. Και έχει αφήσει μεγάλη παρακαταθήκη στο detailing με τα άρθρα του, τα βίντεο του και γενικά νομίζω όλη την ενασχόλησή του. Ναι, η detailing τότε ήταν ας πούμε και λίγο διαφορετικό, έτσι. Ναι, καμία σχέση. Εντάξει, και από θέμα τεχνογνωσίας να το πάμε, οι περισσότεροι πηγαίνανε λίγο ψάχνοντας, έτσι. Οπότε αν δεν είχες και ένα φόρουμ κάπως να μοιραστείς, να αλλάξεις απόψεις, λίγο να δεις, πήγαινε λίγο ψάχνοντας, δεν υπήρχε κάποιος, μια βάση πληροφοριών, ήταν λίγο... Τότε στηνότανε όλο αυτό που σήμερα έχει μεγαλώσει τόσο πολύ. Υπάρχουν τόσες πολλές εταιρείες και τόσα πολλά υλικά για να κάνεις δουλειά. Και εκεί η περισσότερη πληροφορία δεν ήταν βασισμένη σε υλικά. Ήταν στο πώς να κάνεις κάτι, ήταν how to. Εντάξει, σίγουρα υπήρχαν και άρθρα ή βίντεο που βασιζόντουσαν σε κάποιο υλικό, αλλά ήταν κυρίως how to. Πώς να κάνεις κάτι μόνος σου, ξέρω. Ναι, μεγάλη παρακαταθήκη. Όλα τα φόρουμ, αλλά πέρασε η εποχή τους νομίζω και έχει αλλάξει πολύ το πράγμα. Εντάξει, πέρασε η εποχή τους εν μέρη για όλα τα φόρουμ, όχι για τα detailing. Ναι, για όλα. Όχι. Αλλά βλέπεις ότι ακόμα είναι ενεργά. Ξέρεις τι γίνεται, τότε ας πούμε δεν υπήρχαν τα social. Σαν social ήταν τότε τα φόρα. Το social της εποχής. Ναι, το social της εποχής. Βέβαια, όπως λες, τώρα μπορείς να κάνεις μια αναδρομή και να βρεις ένα άρθρο. Σε αντίθεση με τωρινά άρθρα που μπορεί να γράφονται στα social, τα οποία δεν μπορείς να τα βρεις με τίποτα. Όχι, υπάρχει ένα χάος. Σημαντικό και αυτό για την αναδρομή. Μπορείς να δεις τότε με μια αναζήτηση. Ψάχνεις κάτι, σε αυτά θα πέσεις. Δεν σου βγάζει σε μια αναζήτηση κάτι που γράψε κάποιος που γράψε στο Facebook ή έκανε ένα βίντεο στο TikTok. Λοιπόν, ναι, τι άλλο βλέπω εδώ σε σημειώσεις, πώς πέρασε στην Ευρώπη, Ναι, νομίζω ήταν και το κομμάτι λίγο έτσι με το valeting που καμιά φορά έτσι υπάρχει μια σύγχυση, είναι δεν είναι το ίδιο. Γενικά όλα αυτά με τις ορολογίες είναι λίγο αφηρημένες έννοιες. Ναι. Θα ήταν πολύ ωραία να τα είχαμε όλα στα ελληνικά αυτές τις ορολογίες. Εντάξει, γενικά το valeting νομίζω ότι είναι καθαρά ορολογία. Σε σλάγκα, ας πούμε, στα ελληνικά, ας πούμε, θα λέγαμε ο πλυντηριάς. Ναι, και εγώ αυτό θα έλεγα. Είναι συνδεδεμένο έτσι πιο πολύ με υπηρεσίες τύπου δικές μας πλυντηρίου. Ναι. Θα ήθελα να προσθέσω όμως σωστού πλυντηρίου. Ναι, αυτό εντάξει είναι μεγάλη κουβέντα. Εντάξει, οκ. Ναι, όχι βάζω ένα υπεραλκαλική πρόκληση για να ξεμπαζώσω. Ναι, ακριβώς. Ναι. Και νομίζω και το valeting επίσης δεν είναι ξεμπάζωμα. Βλέπω τα διαστήματα διάφορες. Disaster detail, ας πούμε. Ναι, διάφορες φωτογραφίες πριν και μετά. Κοιτάνε, λες πώς μπαίνανε μέσα. Πουλάει εσύ. Πουλάει, καλός κακός. Είναι αυτό τώρα, επειδή είμαστε στην εποχή που όλοι θέλουν. Θα αφιερώσουν λίγα δευτερόλεπτα να δουν ένα βίντεο, θα κάνουν κατευθείαν ένα swipe. Όλοι αυτό κοιτάνε. Να δουν ότι ένα αυτοκίνητο, ας πούμε, έχει μέσα. Ήταν παρατημένο σε ένα χωράφι και εγώ στο έβγαλα βιτρίνα. Που το μεγαλύτερο ποσοστό από αυτά ούτε είναι εφικτό, ούτε είναι και πραγματικό, έτσι. Ναι, αλλά είναι μια μεταμόρφωση. Το πόσο θα μεταμορφωθεί έχει να κάνει με την αρχική του. Σίγουρα. Με την κατάστασή του. Δηλαδή, ένα φθαρμένο χρώμα θα παραμείνει φθαρμένο χρώμα. Ένα χρώμα το οποίο έχει κουτσουλιές, έχει ρετσίνια. Θα παραμείνει ένα δέρμα φθαρμένο με ραγάδες, θα παραμείνει. Ναι. Δεν κάνεις detailing και γίνονται μαγικά καινούργια. Και για μιας και αναφέραμε και τον Dom, όταν έψαχνα αν υπάρχει
τυποποιημένος, ας πούμε, όρος για το τι είναι detailing, θα δεις ότι αναφέρει ότι είναι ο συστηματικός καθαρισμός, προετοιμασία και προστασία του εσωτερικού και του εξωτερικού. Ναι. Δηλαδή το να πούμε ότι παίρνουμε κάτι παρατημένο και απλά το κάναμε μια φορά, δεν πάει και στα όρια του detailing. Το detailing είναι να διατηρήσεις κάτι που είναι ήδη καλό και να το διατηρήσεις σε αυτή την κατάσταση. Ναι, και με αυτή τη λεπτομέρεια να κερδίσεις το κονκούρ. Ακριβώς. Ξεκίνησε. Δηλαδή να κάνει αυτή τη διαφορά. Να γυαλίζει πάρα πολύ, να μην έχει βρωμιές, να είναι καθαρό το μηχανοστάσιό του, να μην έχει ατέλειες γενικά. Ναι, οι θόλοι, όλα, οι ζάντες. Αυτό είναι και ένα κομμάτι τώρα το οποίο έχει παρανοηθεί γενικότερα από τον κόσμο. Δηλαδή το βλέπεις και από τους πελάτες που πηγαίνουν στα μαγαζιά, πιστεύουν ότι θα πάρουν ένα αυτοκίνητο, θα στο φέρω, μπορεί να μην χρειάζεται γυάλισμα γιατί είναι καινούριο, ή θα του περάσω μια κεραμική επίστρωση και δεν θα ξανασχοληθώ. Δεν χρειάζεται να το κλείνω. Εντάξει, αυτά είναι τα παράλογα. Αυτό είναι ένα μελανό σημείο. Αρκετή παραπληροφόρηση που υπάρχει σχετικά με το κεραμικό και με το κάνω μια προστασία. Κάνω ένα κερί και μετά δεν ασχολούμαι καθόλου. Ναι, ήταν και παλιά αυτό, δεν είναι μόνο τα κεραμικά, με τα κεριά. Το κέρωσα. Εγώ το κερώνω το αυτοκίνητο. Λέει γιατί έπαθε αυτό. Ναι, άμα τα αφήνει κάτω από ένα δέντρο και το δέντρο βγάζει ζουμιά και πέφτουν και δεν κάνει να το κλείνει ένα μήνα και. Δεν υπάρχει μαγικό υλικό το οποίο να μην χρειαστεί να ξανασχοληθεί με το αυτοκίνητο. Όχι, μακάρι να υπήρχε. Μακάρι να υπήρχε, θα ήταν πιο εύκολο για όλους. Αλλά ναι. Οκ, θα πληρώσει ο πελάτης μια υπηρεσία, ένα κερί, ένα κεραμικό, ένα κάτι. Δεν τελείωσες, δεν ξεμπέρδεψες. Θέλει συντήρηση αυτό. Ναι, είναι στην περιοδική συντήρηση του αυτοκίνητου. Αλλάζεις λάδια, του βάζεις κάψιμο. Ακριβώς. Αλλάζεις λάστιχα. Και πρέπει να ξέρει και ο κόσμος τι είναι αυτό που έχει πληρώσει, να το έχει κατανοήσει. Ναι, ένα ας πούμε, πράγμα που πρέπει να γίνεται είναι να εκπαιδεύεις τους πελάτες σου. Ακριβώς. Να είσαι ειλικρινής και να του λες τι θα κάνεις και τι χρειάζεται το αυτοκίνητο. Σίγουρα, το οποίο όλο αυτό απαιτεί τεράστια ενέργεια, χρόνο, το οποίο εντάξει, πολλές φορές δεν είναι εύκολο να αφιερώσεις, αλλά νομίζω ότι αξίζει πάρα πολύ τον κόπο να εκπαιδεύσεις τον πελάτη σου, να κατανοεί τι του προσφέρεις και τι σε πληρώνει και να ξέρει τι πρέπει να κάνει. Ναι, αλλιώς υπάρχουν περιπτώσεις που ξέρεις, βλέπω κάτι σχόλια στα social ότι το κεραμικό είναι αερασκοπανιστός. Ναι, μας κοροϊδεύεται. Ναι, κοροϊδεύεται, ναι. Εντάξει, αυτό είναι μια άλλη μεγάλη κουβέντα που ξεκινάει από πολύ πίσω με όλο το marketing hype που δημιουργήθηκε γύρω στο 2010, που υπόθηκαν πολλές ανακριβίες γύρω από τα κεραμικά. Εντάξει, έχει αρχίσει και μαζεύεται νομίζω. Αλλά δεν ξέρω αν έχει γίνει ζημιά η μόνιμη. Σε αυτό που λες τώρα το μαζεύεται καλά. Είναι και αυτό που φαντάζομαι σκέφτηκε ο Μιχάλης. Δεν ξέρουμε πόσο μαζεύεται ή όχι. Σίγουρα ο κόσμος έχει αρχίσει λίγο και οδηγείται σε μια πιο σωστή πληροφόρηση. Αλλά αυτό προκύπτει ότι κάποιοι αφιέρωσαν χρόνο. Δηλαδή είναι και αυτό που είπε ο Μιχάλης, ότι αν τελικά δεν αφιερώσουν χρόνο όλοι οι επαγγελματίες αυτό το λίγο, δεν πρόκειται σε βάθος χρόνου να διορθωθεί. Ξέρεις όμως τι γίνεται. Είναι εύκολη πώληση να πει στον άλλον ότι σίγουρα κάνει τα πάντα. Είναι τα λεξίσφαιρο. Ναι, είναι πολύ εύκολο, αλλά... Πώς το λένε παλιά, ας πούμε, βλέπω κάτι διαφημίσεις, του πετάγανε πέτρες, του πετάγανε φωτιές, του πετάγανε διάφορα. Μόνο και μόνο για να πουληθεί. Για να πουληθεί. Και μετά? Μετά, ας πούμε, εντάξει, οκ. Η πλάκα σε αυτό ποια είναι? Ποιος ιδιοκτήτης που είχε ένα αυτοκίνητο θα πάει το καλύτερο στο αυτοκίνητο του? Συνεχίζουν, όχι, sorry, συνεχίζουν και τα κάνουν. Κάπου είδα πρόσφατα που βάζανε φωτιά σε ένα φελιζόλ. Μια εταιρεία καινούργια έβαζε φωτιά σε ένα φελιζόλ και το έκανε πάνω ότι. Ναι, αυτά θέλει λίγο προσοχή. Πρέπει να είμαστε ειλικρινείς με τους πελάτες. Σίγουρα. Καταρχάς πρέπει να κάνεις έρευνα, να δεις πραγματικά το τι χρειάζεται, τι χρήση κάνει, πού παρκάρει, πότε το πλένει, αν πηγαίνει για κυνήγι, αν το πλύνει μόνος του, για να δεις το τέλος τι θα πάρει και τι μπορεί να υποστηρίξει να συντηρήσει. Και τι να του συστήσεις να κάνει για να το συντηρήσει. Επίσης, όλο αυτό πρέπει να συνυπολογίσουμε ότι στην Ελλάδα έχουμε κάποιες καιρικές συνθήκες. Το καλοκαίρι έχουμε κάποιες ακραίες θερμοκρασίες. Και οτιδήποτε πέσει πάνω στο αυτοκίνητο αντιδράει πολύ διαφορετικά σε σχέση με το χειμώνα. Έτσι. Όλα αυτά, όσο να είναι, επηρεάζουν. Εντάξει, σίγουρα λιγότερο τα κεραμικά, περισσότερο τα κεριά, αλλά επηρεάζουν. Η αλήθεια είναι αυτή. Και αυτό με τα κεραμικά σχετικό είναι, γιατί υπάρχει λίγο και το θέμα και με τα άλλα. Όλα τώρα έχουμε. Εντάξει, σίγουρα. Με τα κεριά παλιότερα δεν είχαμε ποτέ προβλήματα. Όχι. Τα προβλήματα αυτά σε τέτοια έκθεση. Ξέρεις τι γίνεται. Έφυγε. Το ξαναπέρναγε τελείω. Αλλά να σου πω,
αλλά τα νομίζω κάνανε πάντα. Ναι. Καθότι, τώρα είναι άλλη σειρά που με βάλει εδώ, την πάμε αλλού την κουβέντα. Λοιπόν, μας έκαψε τον beating. Ναι, προχθές δεν κάναμε αυτή την κουβέντα με τη γωνία πρόσκρουσης. Ναι. 90 μοίρες, κάπου πάνω από 90, σε 90 γίνεται μπίλια ολόκληρη, η επαφή της είναι μεγαλύτερη. Που δεν είναι μόνο η γωνία πρόσκρουσης όμως, είναι και η γωνία ολίσθησης. Η γωνία κλίσης, που είναι πάρα πολύ σημαντική και νομίζω ότι αποτρέπει περισσότερο τα στίγματα από τη γωνία πρόσκρουσης. Ναι. Έτσι. Ναι. Πρέπει αυτό που λέγαμε να κάνει sitting. Ακριβώς. Όχι bidding, να κάνει sitting, να αποθεί. Για να μην μένει μπίλια πάνω, ώστε αν θα στεγνώσει να μην αφήσει αποτύπωμα. Το bidding όμως που λέγε. Το bidding ήταν ωραίο, δηλαδή. Προχθές είδα πάλι στην πηλίτσα. Σε ένα κλαμπ, ας πούμε, φωτογραφία ένα παιδί καμάρωνε που είχε μπίλιες στο αμάξι πάνω. Οκ. Μπορούν να συνυπάρξουν και τα δύο μέχρι ένα όριο και σε μια ισορροπία. Ναι. Τελικά έχουμε γίνει του φανέστε τι δείχνει. Εντάξει, τέλος πάντων, ξεφύγαμε από την κουβέντα. Ναι, ξεφύγαμε πολύ. Το θέμα είναι να κατανοεί ο πελάτης τι πληρώνει, τι παίρνει και πώς πρέπει να το προσέχει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, για να δούμε τώρα. Τι άλλο, για πες. Πότε ήρθε στην Ελλάδα? Έχεις γράψει και το Τζον Χόλιν. Πότε ήρθε? Στην Ελλάδα πότε το πρώτο εμφανίστηκε? Εγώ έχω την αίσθηση ότι εμφανίστηκε με την είσοδο στην Ελλάδα, όχι ακριβώς detailing, είναι αρχικός. Εμφανίστηκε, ας πούμε, αυτή η σχολαστική περιποίηση με εξειδικευμένα προϊόντα με την είσοδο της Autoglim και της Meguiar's στην Ελλάδα. Κάπου εκεί στο 2003-2004 ήρθε η Autoglim και κάπου εκεί ήρθε και η Meguiar's. Αν θυμάμαι καλά. Αυτές οι δύο εταιρείες ήταν, θυμάμαι, ας πούμε, είχε στην Αργυρούπολη ένα κέντρο η Autoglim, το οποίο έπλαινε σε τρελή τιμή για την εποχή, αυτοκίνητο. Έτσι. Μετά ήρθε η Meguiar's από τον πρώτο εισαγωγέα, τη Vatco, όπου ήταν πάλι ένα καινούριο προϊόν για την ελληνική αγορά. Κάπου εκεί άρχισε την είσοδο του. Ήταν και μαγαζιά πρώτα από τις εταιρείες αυτές που στήσανε τα κέντρα τους, γιατί και η Vatco είχε στην Καλιθέα το κέντρο και η Autoglim είχε το δικό της. Κάπου από εκεί θυμάμαι ότι υπήρχαν. Ήμουν μικρός, δεν μπορώ να πω εκείνα τα χρόνια. Θυμάστε σε κάτι άλλο? Ήσασταν μικροί, Εγώ ξεκίνησα την ενασχόλησή μου το 2007. Υπήρχαν οι εταιρείες που ανέφερες. Και υπήρχαν και πάρα πολλές άλλες. Οπότε είχε πάρει έναν δρόμο, νομίζω, το όλο πράγμα. Ναι, εντάξει, σίγουρα υπήρχε και η Sonax τότε. Ναι, όχι, δεν λέω μόνο. Υπήρχε σαν εταιρεία. Υπήρχε και η Porzelak. Βεβαίως, η Porzelak. Τη θυμάστε? Βεβαίως, υπήρχε και η Menzelna. Εγώ τη θυμάμαι. Όχι, ρε εσύ. Ναι, κάπου εκεί ξεκίνησα το 7, το 8 μπήκα σε αυτό το κομμάτι, στο να ψάχνουμε να αρχίσω να γυαλίζω. Νομίζω σαν εταιρεία υπήρχε στην Ελλάδα. Κάτι λίγα μπουκάλια έφερνα εγώ που βλέπω. Εντάξει. Εσύ φταίς. Τι να κάνω εγώ. Υπήρχε. Ναι, επειδή κάπου τότε γνωριστήκαμε εμείς. Γι' αυτό τη θυμάμαι, έτσι, ναι. Επειδή κάπου τότε γνωριστήκαμε, υπήρχαν εταιρείες. Εντάξει, μετρημένες βέβαια. Όχι αυτό που γίνεται σήμερα. Που έχουμε χάσει την μπάλα. Δεν ξέρω πόσες εταιρείες είναι. Υπήρχαν όμως. 7, 8. Ναι, υπήρχαν εταιρείες, ναι, σίγουρα. Και νομίζω από εκεί άρχισε να ξεκινάει. Και άρχισε να φαίνεται λίγο σαν detailing, πολύ κάπου εκεί στο 6-7. Ήταν valeting στην αρχή, όπως είπε και ο Στέφανος, με εξειδικευμένα και σωστά προϊόντα, και μετά, ας πούμε, άρχισε να περνάει και στο detailing. Εντάξει, ναι, ήταν μια ορολογία ξενόφερτη, η οποία είχε ένα ενδιαφέρον, νομίζω. Για να διαφοροποιηθεί το σωστό κλείσιμο, ας πούμε, και μια πιο εξειδικευμένη περιποίηση. Μέχρι τότε δεν ξέρω αν ήξερε ο κόσμος με τη χρήση του πυλού. Ναι, ήταν επανάσταση. Ήταν επανάσταση. Εγώ θυμάμαι την πρώτη φορά που το είδα, είπα, όπα, τι έγινε εδώ. Πυλός. Μετά η άλλη ανακάλυψε με το κολλινάι, το κερί. Ναι. Έτσι. Πώς το λένε, finish care, 1000p. Ναι, πούδρα. Ναι. Θυμάσαι. Ναι, και διάφορα άλλα glaze και απλή μορφή detailing. Τότε, ας πούμε, εγώ ξεκίνησα το μαγαζί το 2006. Η πρώτη συνεργασία που έκανα τότε ήταν με τη Sonax, μετά δούλεψα λίγο και με τη Meguiar's. Θυμάμαι ότι τα αυτοκίνητα τότε τα βγάζαμε σε μία μέρα.
σπάνια ήταν εξωτερικό, έτσι, να κάνεις ένα διάλειμμα σε μία μέρα. Δεν ήταν όλο αυτό να βάλεις τον προβολέα, να βάλεις το φακό, να κοιτάξεις μην έχει μείνει καμία μυχή κτλ. Θα μείνει τα μάξι 5 μέρες μέσα. Ναι, σε μία μέρα τελείωνε. Δεν υπήρχαν όλα αυτά. Δηλαδή γυάλιζες στην πορεία, ας πούμε, αρχίσαμε και βάζαμε προβολής. Στην αρχή γυάλιζες με τα περιφερειακά σου τα φώτα, έτσι. Ναι. Εγώ πρόλαβα και τους πρώτους dual action. Πρόλαβα. Ναι. Τους θυμάσαι. Ναι. Είχαμε ξεκινήσει με Rotary και μετά είχε τύχει και είχαν περάσει από το μαγαζί από τη Maguire να μου δείξουν ένα καινούριο μηχάνημα που σκοπεύαν να φέρουν. Dual action. Ναι, τον πρώτο της Maguire που ήταν μικρό σασί. Porter cable φάση, τέτοια φάση, το θυμάμαι. Γίνανε και κάτι adapters για τους Rotary τότε. Παίζανε και κάποια τύπου τρίκ που βάζατε στα αμερικάνικα τα φόρουμ, υπήρχε μια πατέντα που τον έκανε σε κέντρο. Ναι, αλλά και το παράκεντρο, το σφουγγάρι δούλευε. Σε μία μέρα λοιπόν τελειώναμε το αυτοκίνητο. Μπορεί να δούλευες και 10-12 ώρες βέβαια για να τελειώσει, έτσι. Τέλειωνε και έφευγε. Το βάζαμε βέβαια ένα κεράκι. Δεν έκανες κεραμικά, δεν έκανες κεραμικά στις ζάντες, δεν έκανες κεραμικά στα τζάμια, στα τριμ. Και ήταν οκ όμως. Έτσι ξεκίνησε. Ήταν οκ. Δεν υπήρχε και κάτι άλλο. Δηλαδή και αυτό τότε για πολλούς ήταν άγνωστο. Ναι. Εντάξει, με τα χρόνια εξελίχθηκε όπως και να γίνει τώρα και επειδή είναι μια δουλειά που έχει να κάνει με τη λεπτομέρεια, η λεπτομέρεια είναι άπειρη. Ναι, και όχι νομίζω, και ξεκίνησε μέσα από πλυντήρια. Ναι, εντάξει. Τα πλυντήρια, κάποια πλυντήρια που ήταν λίγο πιο προοδευτικά. Ναι. Ασχολήθηκαν λίγο παραπάνω με αυτό. Την πιο σοβαρή περιποίηση. Ναι. Πλυντήρια. Γιατί το γυάλισμα σαν υπηρεσία υπήρχε. Ακόμα και τα μαγαζιά franchise που είχε στήσει τότε η Autoblim με πλυντήριο ήταν. Δεν υπήρχαν και πολλά τότε καθαρά εξειδικευμένα καταστήματα. Ασχολείται μόνο με αυτό. Μα δεν είχε αναπτυχθεί και τόσο πολύ για να υπάρχει και πολλή εξειδικεύση. Και δεν ξέρω και με πόσο καλό μάτι το έπαιρνε ο κόσμος εκείνη την εποχή. Έτσι. Δεν την είχα ζήσει τόσο πολύ, οπότε δεν ξέρω, τα πρώτα χρόνια. Ήταν μικρότερο το ποσοστό του κόσμου που ασχολιόταν. Δηλαδή, περισσότερο εύκολα σου λέει κάποιος: κάνουμε ένα κεράκι, το οποίο τότε, ας πούμε, ξέρεις, ούτε πυλί ούτε τίποτα. Ένα κερί από πάνω, μπαμ, και έφυγε. Πολλές φορές μπορεί να ήταν και κάτι καιροαλιφές. Ναι, μου είχες πει ότι κάνατε και ένα τύπου layering. Ναι, αυτό έγινε πιο μετά. Όταν, ας πούμε, πήγα στο δεύτερο μαγαζί, το οποίο, γιατί το πρώτο και εμένα ήταν και πλυντήριο μαζί, άρχισαν τα Sealant με κεριά μαζί. Ναι. Η multi-layer από Sealant. Τότε, ας πούμε, ήταν πολύ δημοφιλή τα Zeno, τα αμερικάνικα, πολυμερή Sealant, τα οποία υπήρχαν 3 διαφορετικοί τύποι, ένα για μονής, ένα για διπλής και ένα που ήταν για σκούρα και Z2, Z3 και Z5. Όλα έπρεπε να περιμένεις 24 ώρες για να κάνεις multi-layer. Εκτός και αν χρησιμοποιούσες το ZFX, το οποίο έβαζες κάποιες σταγόνες μέσα σε ένα δοχείο, το κούναγες και μέσα σε μία ώρα έκανες το δεύτερο layer. Επιταχυντής. Για να κάνει cure πιο γρήγορα. Ναι, να κάνει γρήγορα cure. Για να δεχτεί το ένα στρώμα μετά το άλλο. Θυμάμαι τότε ήταν ένας τύπος στην Αγγλία που είχε κάνει 20 στρώσεις. Μέρα όμως, έτσι. Είχαν ένα αυτοκίνητο, ένα Vauxhall και το κάνανε μέρα. Ήταν πώς τον λέγανε, ο Ellsworth, ένας που είχε κάνει και ένα κερί με την Chemical Guys. Δεν το έχω υπόψη, εύχομαι να πληρώθηκε. Φίλος και του Paul Dalton εκείνη την περίοδο. Paul Dalton, πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Ναι. Καμία σχέση με την κουβέντα που είχαμε πει, αλλά μεγάλο κεφάλαιο. Ναι, είναι ένας άνθρωπος που βοήθησε πάρα πολύ στο να γίνει ευρέως γνωστό. Ναι. Με το περίφημο πλήσιμο των 5.000 λιρών που είχε πει σε περιοδικά. Ναι, παντού. Έκανε μπαμ. Δηλαδή πολλά οφείλονται σε αυτόν. Και σε αυτόν. Και σε αυτόν, ναι. Κεφάλαιο μεγάλο. Είναι πιο απλές εποχές και εγώ ήθελα να σταθώ λίγο στους Rotary που υπήρχαν τότε, που δεν το αναφέραμε, που ήταν τσάμπα γυμναστήριο. Ήταν κάτι γαϊδούρια που. Πραγματικά. Εντάξει, καμία σχέση με αυτό που υπάρχει σήμερα. Εγώ θυμάμαι το 12 είχα
δούλευα τεχνικό σε μια εταιρεία που έκανε επισκευές υπολογιστές και παραιτήθηκα για να πάω να δουλέψω σε ένα πλυντήριο στην Ηλιούπολη, επειδή ήταν από αυτούς που γυαλίζανε τότε, για να μάθω και είχε ένα Μακίτα, ήταν ασήκωτος. Ναι, αλλά να σου πω, ασήκωτος. Σε ένα τέτοιο δεν άλλαξα ποτέ καρβουνάκια. Τον έχω ακόμα μέσα με τα πρώτα καρβουνάκια. Θυμάμαι την πρώτη φορά πήγα να το δουλέψω και τον έβαζα μπροστά και με πήγαινε βόλτα. Δεν μπορούσε να το κάνει καλά. Εκείνο σε πήγαινε, δεν το πήγαινε και το ίδιο και τα flex τα αντίστοιχα, έτσι. Και αυτά ήταν έτσι βαριά. Στο οποίο flex που ξεκίνησα εγώ το 2007, επίσης δεν έχω αλλάξει καρβουνάκια. Αλλά εντάξει, τώρα άλλα μηχανήματα, εσύ, με inox βίδες. Ναι. Με την Τζαπάνη, τίποτα. Ναι, εντάξει, με την Τζαπάνη Μακίτα, με την Germany Flex. Άλλη ποιότητα εργαλείων. Ναι. Καλή φάση. Καλή φάση, αλλά ναι, εντάξει, εξελίχθηκαν τα πράγματα και ένα πιο ελαφρύ μηχάνημα σίγουρα είναι καλύτερα. Δεν το συζητάμε. Εντάξει, έχουν αλλάξει και οι ώρες τώρα που πέφτουν στο γυάλισμα. Συγκριτικά με τότε. Σίγουρα, αλλά μήπως δεν έγιναν τα ρότερ, μήπως ήταν πιο αποδοτικά. Άλλη μεγάλη κουβέντα. Τι πράγμα. Μήπως εκείνα τα παλιά ρόταρι λόγω βάρους, λόγω ροπής που ήταν πιο αποδοτικά και κάνανε όλη τη διαδικασία πιο γρήγορα. Κοίταξε να δεις. Είναι μεγάλη κουβέντα με το τι κάνεις πιο γρήγορα. Ναι. Κατ' εμέ, κάνεις γρήγορα με το μηχάνημα το οποίο έχεις μάθει να δουλεύεις. Σίγουρα. Και αυτό είναι το καλύτερο, αυτό που σε βολεύει. Τίποτα άλλο. Και έχει να κάνει και με τα προϊόντα αυτό. Ναι. Το αυτοκίνητο, τον τύπο του βερνικιού. Ακριβώς, τη σκληρότητα. Γιατί έχουν αλλάξει και οι βαφές, έτσι. Σίγουρα. Δηλαδή, άλλες ήταν τότε το 2000. Τώρα, όσο βλέπεις καινούργια αυτοκίνητα και τα μετράς και έχουν κάτι 75 μικρά. Και. Πού να πας να τα. Θα το πάω αλλού τώρα. Δεν ξέρω αν έχετε δει τις τάσεις που υπάρχουν όσον αφορά την εξέλιξη των βερνικιών και αυτά. Κάπου διάβασα πρόσφατα σε κάποιο περιοδικό, ήταν κάπου στο Ιντερνετ, δεν θυμάμαι ακριβώς, ότι υπάρχει ένα βερνίκι που εξελίσσει η BMW. Το οποίο με το πάτημα ενός κουμπιού θα αλλάζει απόχρωση στο αυτοκίνητο. Ναι. Το iX Flow το λέει. Εντάξει, υπάρχει και μία. Ακούγεται ρε παιδί μου ότι σε μερικά χρόνια δεν θα έχω και κανένα αυτοκίνητο, όλα θα είναι νοικιασμένα. Ναι, είναι και αυτό μια άλλη νοοτροπία, αλλά δεν ξέρω. Αν το πάνε προς τα εκεί οι αυτοκινητοβιομηχανίες, προφανώς και θα γίνει αυτό. Θα δείξει. Λοιπόν. Ωραία όλα αυτά. Αλλά για πείτε μου, μέχρι που φτάνει το detailing? Σε τι όρους? Μέχρι που φτάνει, δηλαδή ένα μαγαζί που λέει ότι κάνει detailing, φροντίδα αυτοκινήτου, σχολαστική. Μ' αρέσει πολύ αυτός ο όρος, το σχολαστική φροντίδα αυτοκινήτου. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Κανονικά το detailing με το σχολαστική φροντίδα πρέπει να είναι ταυτόσιμο. Ναι, δηλαδή οτιδήποτε δεν είναι σχολαστικό δεν θα έπρεπε να θεωρείται. Ναι, μέχρι που φτάνει. Παιδί μου, συχνά βλέπουμε μαγαζιά τα οποία πέρα από το να φινιρίσουν, να γυαλίσουν, να διορθώσουν ένα αυτοκίνητο, να κάνουν μια προστασία, βλέπεις ας πούμε ότι λέει κάνουν βαφές, κάνουν δέρματα, κάνουν ζάντες, κάνουν PDR. Είναι όλο αυτό detailing, είναι απλά ένα all-in-one, μια εξυπηρέτηση για τον πελάτη. Ξέρεις τι γίνεται, επειδή το detailing είναι και ένας καινούριος χώρος και έχουν εισχωρήσει και από παρεμφερή επαγγέλματα, δηλαδή φανοποιοί, ακόμα και μηχανικοί. Ο καθένας ίσως επειδή μπορεί να έχει ένα background ή κάποιες γνώσεις, το εφαρμόζει μέσα. Αλλά τώρα το να πεις, ας πούμε, έχω δει πολλοί βάφουνε δαγκάνες. Το να πεις ότι βγάζω μια ζάντα και όπως είναι δαγκάνα επάνω, τη βάφω μαζί με το τακάκι, δεν είναι σε καμία περίπτωση. Και όχι μόνο, και το σπρέι το οποίο θα δημιουργηθεί. Και έχει πάει όλη άχνα. Και θα υπάρχει και σε όλο σου το χώρο. Αν έχει και άλλα αυτοκίνητα δίπλα, θα έχει πάει και σε κάποιο άλλο. Όχι, αυτός δεν είναι detailing σε καμία περίπτωση. Δεν πάει σε καμία περίπτωση, ναι. Ή ακόμα και οι επισκευές δέρματος, πιστεύω ότι είναι πολύ εξειδικευμένο κομμάτι για να πεις. Ναι. Εγώ νομίζω ότι είναι μια εποχή εξειδίκευσης και ο καθένας έχει την ειδικότητά του. Ακριβώς. Σίγουρα μπορεί σε ένα χώρο για να εξυπηρετηθεί ο πελάτης να μην αφήνει το αυτοκίνητο από εδώ και από εκεί να γίνουν πολλές δουλειές. Αλλά το detailing είναι όσον αφορά την περιποίηση του αυτοκίνητου. Εντάξει, και για να γίνουν αυτές οι άλλες δουλειές πρέπει να υπάρχουν προϋποθέσεις. Όπως ας πούμε αυτό που είπες, το να μην πάει άχνα πάνω στο αυτοκίνητο. Πρέπει να μονωθεί ή να υπάρχει ένας άλλος χώρος να γίνουν τέτοιου είδους εργασίες. Δεν γίνεται να γίνονται όλα στον ίδιο χώρο. Έτσι. Αλλά από εκεί και πέρα νομίζω είναι προέκταση του detailing, δεν είναι detailing. Τώρα, αν εσύ έχεις κάθε τη μονάδα και έχεις φούρνο και βγάλεις και ένα προφυλακτήρα και έχεις άτομο το οποίο ξέρει και το τρίψει και το βάψει και το γίνει όλα σωστά, αλλά δεν είναι κομμάτι του detailing. Είναι μια
έξτρα υπηρεσία, ας το πούμε έτσι, την οποία την παρέχεις. Ναι, μια διευκόλυνση να είναι all in one. Ακριβώς. Και είναι άλλες υπηρεσίες που απευθύνονται και αυτές στο αυτοκίνητο απλά. Ναι. Αλλά detailing όχι. Δεν είναι. Όπως και αυτό που λέγαμε με τα chat. Δηλαδή, άλλο το να έχεις 3 σημαδάκια από πετραδάκια στον προφυλακτήρα. Ναι. Αν ο προφυλακτήρας είναι γαζωμένος, δεν είναι detailing μετά. Εντάξει, και τα 3 σημαδάκια θα το κάνεις, ρε παιδί μου, για να φαίνεται πιο ωραίο. Ναι, φαίνεται το αστάρι, ξέρω εγώ, από κάτω ή λαμαρίνα. Να μην γίνει χειρότερα, να μην. Ναι. Detailing δεν είναι, γιατί για να γίνει detailing πρέπει να το κάνεις σαν να μην φαίνεται. Σωστό, ναι, εντάξει. Έτσι. Ναι, οπότε αυτό που είπες, ότι απλά να εξυπηρετηθεί ο πελάτης, να έχει πάει το αυτοκίνητο του σε ένα χώρο, να έχει καλούς συνεργάτες, ξέρω εγώ, οι οποίοι θα έρθουν να κάνουν κάποιες εργασίες και ο πελάτης να μην μπει στη διαδικασία, να το πηγαίνει από εδώ, από εκεί, κλείσε ραντεβού, πήγαινε, βρες τρόπο να φύγεις. Ναι. Ένα all in one. Έτσι, το οποίο είναι πολύ εξυπηρετικό. Μπορεί να κερδιθεί χρόνος, ναι. Ακριβώς. Γιατί οι ζάντες, ας πούμε, μπορούν να βγουν την ώρα που γυαλίζεις, μια συσκευή στο δέρμα μπορεί να γίνει μετά τον καθαρισμό σου. Όπου... Ειδικά είναι και κομμάτια, ας πούμε, που λες στο ένα σαλόνι. Παφερείς, ας πούμε, μπορεί να πάει κατευθείαν σε συνεργάτη οι ζάντες. Πολύ συχνό φαινόμενο, τις πας για βάψιμο. Ακριβώς. Εντάξει. Νομίζω ότι θα συμφωνήσουμε ότι είναι προς όφελος του πελάτη να γίνουν πολλές εργασίες σε ένα χώρο. Βέβαια. Για το μαγαζί κρύβει κίνδυνος. Σίγουρα. Έτσι. Αναγκαστική συνεργασία με κάποιον εξειδικευμένο και θα πρέπει να είναι το ίδιο επαγγελματίας με τον ιδιοκτήτη του μαγαζιού. Να συμβαδίζουν. Για να μην τον εκτεθείς. Για να μην εκτεθούν. Ακριβώς. Σε χρόνους και σε ποιότητα εργασίας. Βεβαίως, γιατί το μαγαζί θα παραδώσει την εργασία. Δεν θα την παραδώσει εκείνος. Έτσι. Οπότε πρέπει να κρατήσει ένα επίπεδο για να μην εκτεθεί. Ναι. Και πρέπει να είσαι και 100% σίγουρος και για την ποιότητα και για όλα. Και είναι και για να σε στηρίξει και σένα που του δώσει τη δουλειά. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι να σου δείξει κάποια ευγνωμοσύνη, ρε φίλε. Ότι, θα συνεργαστούμε, θα φέρω μια εργασία εις πέρας και θα την κάνω σωστά. Στο χρόνο που πρέπει, όπως πρέπει, με τον τρόπο που πρέπει και τα σχετικά. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τελειώσαμε. Πατήστε subscribe, πατήστε like και στα σχόλια βάλτε τι άλλο θέλετε να συζητήσουμε την επόμενη φορά. Αυτά. Ναι. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.